μπαλκόνια τους. Στελνώ, τα ρούχα. Κοίτα εδώ που είναι ήδη πάνω. Τι, ποιος σε πήρε? Τραβάω βίντεο, φύγει, γιατί θα το κατεβάσουμε στο YouTube. Την πατέντα. Να τη δει ο Πάνος και ο Νίκος. Ο σκοπός είναι να το δείξετε. Ναι ρε παιδί μου. Όχι, άστο μου το καφέ μου.